Νίκη Καραγιώργη. Οι δύο αρχηγοί, η Άντρια Κυρκίνη και η Χριστιανά Σολομού, για πρώτη κοντά στους διαιτητές η Κυρκίνη, η Σολομού τώρα και η Κυρκίνη. Αυτός είναι ο Ανδρέας Ματθαίου, προπονητής της ομάδας της Νέας Σαλαμίνας. Μετά λοιπόν το καθιερωμένο στρίψιμο του νομίσματος. Η Νέα Σαλαμίνα είναι στην σέντρα. Και όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι. Πριανός Μούσουρος, προπονητής της ομάδας της Λακαντάμιας FC. Αναμένουμε το πρώτο σφύριγμα από τον Ηλία Πιλακούτα. Στο στάδιο Δόξας Παλιομετώπου λοιπόν, φίλοι συνδρομητές της C-Division, Λακατάμια FC εναντίον Νέα Σαλαμίνα Μοχώς του Αναγέννηση Πυρκού. Στα άλλα παιχνίδια, Πάφος Γεροσκήπου λέει της εναντίον Λευκοθέας και Χρυσομυγιά Γιου Αμβροσίου Απόλλων Λιμπιών. Άρης Ομόνια ρεπό έχει η ομάδα των Απόλλων Ladies. Πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Αντωνίου Ιμπονίν, μπάλα φτάνει στη Βιολάρη. Ωραία το 1-2. Η προσπάθεια για γύρισμα εκεί από την Γκράβερσεν. Μακρύνεται η μπάλα. Η πάσα για να κυνηγήσει η Οσιφάκη είναι γρήγορη και η Τέιλορ θα παραχωρήσει το πλάγιο. Ο διαιτητής έχει σφυρίξει φάουλ αν δεν κάνω λάθος. Offside. Πρέπει να δόθηκε offside, δεν είμαι σίγουρος. Η μπάλα πίσω στην τερματοφύλακα Περέιρα Ραούχο. Πλάγιο, την παρέμβαση της Ανδρέου. Νομίζω είναι στην ίδια ευθεία η Οσιφάκη. Αντωνίου με τη μία, η Σολομού τρέχει Μπονίνη, μπάλα στα χέρια της Μαργαρίτη. Η οποία είναι έτοιμη για το βολέ. Ψάχνοντας την Οσιφάκη, γκελάρει μπάλα
Προσπαθεί να γυρίσει πίσω η Αντωνίου. Τέιλορ. Λάθος από την Τέιλορ, έκοψε η Ανδρέου. Πιέζει και κλέβει όμως η Σολομού. Είναι γρήγορη και προλαβαίνει κάνοντας τη σέντρα για την Βιολάρη. Κεφαλιά, πάει να μπει στη φάση για το σουτ και το 1-0 που θα γίνει από πλευράς Νέας Σαλαμίνας. Η Μπονίν είναι η σκόρερ στο τέταρτο μόλις λεπτό. Ήταν η επικίνδυνη σέντρα που έγινε από αριστερά. Η Βιολάρη πήρε την κεφαλιά, δεν μπόρεσε η Μαργαρίτη και στη συνέχεια από το ύψος περίπου της μικρής επανορθωτικής η Μπονίν έκανε το 1-0. Εδώ δεν απομακρύνθηκε καλά η μπάλα και από πολύ κοντά γίνεται το 1-0. Δεν μπόρεσε η Κλαρίτα Μιχτολάρη να διώξει την μπάλα. Ανοίγει λοιπόν νωρίς το σκορ η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας με την Μπονίν στο τέταρτο λεπτό. Πλάγιο παραχωρεί η Κλαρίτα Μιχτολάρη. Πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Ναι, Πέτρο. Πρώτα χειροκροτήματα και χαμόγελα στο πάγκο της Νέας Σαλαμίνας που ευτύχησε να πάρει νωρίς προβάδισμα στο σκορ, με τον προπονητή της Ανδρέα Ματθαίου να συνεχίζει να δίνει οδηγίες για να συνεχίσουν οι ποδοσφαιρίστριες του στο ίδιο τέμπο, με την ίδια πίεση, για να διευρύνει ασφαλώς και το προβάδισμά του. Αξίζει να πούμε ότι η Μπονίν σημείωσε το δεύτερο της προσωπικό τέρμα τη φετινή σεζόν, καθώς σκόραρε και έναν γκολ στο προηγούμενο παιχνίδι της ομάδας της. Από την άλλη τώρα η Λακατάμια με τον Κυπριανό Μούζουρο στο πάγκο θα ψάξει να βρει τις λύσεις ώστε η ομάδα του να βγει μπροστά και να καταφέρει να ισοφαρίσει ουσιαστικά και το παιχνίδι. Στο ελεύθερο η Μαργαρίτη. Ψάχνοντας την Ιωσήφακη, πήρε την κεφαλιά η Κυρκίνη. Προστατεύει την μπάλα για να πάρει το πλάγιο η Μέλανη Μπραγκά. Κεφαλιά από την Αντωνίου, άλλη μία από τη Φιλίπα Σάβα. Πέσιμο της Άμπε, παίζεται λέει ο διαιτητής. Ήταν δυνατή μονομαχία. Ιωσήφακη, offside. Offside από τον δεύτερο βοηθό. Ενώ έψαχνε να βρει, προσπαθούσε μάλλον να βρει μπροστά, να βγει μπροστά η ομάδα της Λακατάμιας FC. Αντωνίου. Αντωνίου, δεν ήταν καλή πάσα της για την Μπονίν. Η Ντίξον, κεφαλιά της Ιωσήφακη. Κεφαλιά της Άμπε. Σολομού. Ξανά για την Άμπε. Η Ανδρέου απομακρύνει σε πλάγιο. Η Όλγα για την Σολομού. Ξανά για την Όλγα. Άμπε. Περνάει πολύ ωραία η Άμπε. Δεν μπόρεσε όμως να αποφύγει και την Χαραλάμπους. Κατοχή για την ομάδα της Λακατάμια FC.
Κακή εκτέλεση, είναι πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας, η οποία προηγείται από το 4ο λεπτό με τον γκολ της Μπονίν με 1-0. Ιωσιφάκη για την Κυρκίνη. Έχασε η Μπράγκα. Δεν μπόρεσε να βρει τη Βιολάρη η Σολόμου. Προσπαθεί η Κλαρίτα. Θα πάρει το πλάγιο. Άλλαξε με την Χάλιου. Μίλησε να την Ντίξον η Κλαρίτα. Χαραλάμπους. Μαλλιά μπροστά ψάχνοντας την Ρολάνδη. Δεν έχει προλάβει. Δεν έχει προλάβει την μπάλα η Λέλια Ρολάνδη. Πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Αντωνίου. Πάσα είναι πολύ δυνατή για την Γκράβερσεν. Πλάγιο έριξε Κλαρίτα, προσπαθεί ο Σιφάκη. Θα πάρει το φάουλ. Η Στεφανία Ιωσιφάκη. Όχι, ήταν χέρι από την Φιλίπα Σάβα. Το γέμισμα προσπαθεί Κυρκίνη, απομάκρυνε η Αντωνίου, Σολομού. Την πιέζει Κλαρίτα, είναι φάουλ για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Την πίεση της Κλαρίτα Μιστολάρη ήταν καθαρό το φάουλ. Κεφαλιά της Γκράβερσεν. Προσπάθησε η Μπονίν, Κλαρίτα. Λάθος από την Χαλιού. Μπονίν. Η παλιά ελέγχει εκεί Ανδρέου. Τέιλορ για την Μπονίν. Η Σολομού χάνει από την Κλαρίτα. Ντίξον. Κερδίζει η Όλγα. Κάνει την παλιά, απομακρύνει Χαραλάμπους. Πρώην συμπαίκτρια στην Ομόνια. Η Όλγα Ιορδάτσιουσε και η Χριστάλλα Χαραλάμπους. Να δούμε τώρα την προσπάθεια από την Μπράγκα. Η πάσα δεν μπόρεσε να βρει την Ιωσιφάκη. Ξεθαρεύει σιγά σιγά η ομάδα της Λακατάμια FC. Φιλίπα Σάβα μπροστά για να κυνηγήσει Βιολάρη, κοντά της η Ντίξον. Δυνατή παρέμβαση και από την κόντρα η μπάλα είναι για την ομάδα της Λακατάμιας FC. Χαραλάμπους. Πάγινε για τη Νέα Σαλαμίνα. Τέιλορ. Κάθετα η Αντωνίου για την Ιορδάτσιου σε ωραίο γύρισμα από την Όλγα.
Πάσα για τη Βιολάρη στην περιοχή, το σουτ με το αριστερό, 2-0 για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Ωραία η κάθετη πάσα, το σουτ από την Βιολάρη και στο 13ο λεπτό γίνεται το 0-2, τρίτο γκολ για την Άντρη Βιολάρη στην φετινή σεζόν. Κοιτάξτε την κάθετη πάσα, υπάρχει απόσταση ανάμεσα στα δύο center back της ομάδας της Λακατάμιας FC. Η Βιολάρη δεν θα συγχωρήσει και γίνεται το 0-2. Δίξον. Μπάλα καταλήγει στην Όλγα, με τη μία η Αντωνίου ψάχνοντας την Άμπε. Κέρδισε η Όλγα. Παλιά κοντράρι, άλλη μια σέντρα από την Πίτσιλου, κεφαλιά από την Ντίξον πίσω στην τερματοφύλακα Μαργαρίτη. Πέτρο Πετρή. Το δεύτερο γκολ της Νέας Σαλαμίνας ασφαλώς και κάνει ευκολότερα τα πράγματα για την ομάδα του Ανδρέα Ματθαίου, ο οποίος επιβράβευσε τις προσπάθειες των ποδοσφαιριστριών του, λέγοντας τους συνεχώς μπράβο, τις χειροκροτά και τις παροτρύνει συνεχώς για να συνεχίσουν με τον ίδιο ρυθμό. Από την άλλη, ο Κυπριανός Μούζουρος ψάχνει τους τρόπους ώστε να διασπάσει την καλή και διάταξη της ομάδας της Νέας Σαλαμίνας, που ασφαλώς και μόνο εύκολο δεν είναι το έργο της Λακατάμιας FC, όπως φαίνεται και από την εξέλιξη της αναμέτρησης. Ωστόσο υπάρχουν αρκετά λεπτά ακόμη για να προσπαθήσει για κάτι καλό στο σημερινό παιχνίδι η Λακατάμια FC. Κυρκίνη με την Αντωνίου, η σέντρα είναι καλή με το αριστερό, πέρασε η μπάλα από την Περέιρα. Μπαλιά έκοψε η Σοφοκλέους, πλάγιο για την Λακατάμια FC. Έριξε η Ανδρέου, νέο πλάγιο. Πλάγιο με την Ανδρέου, κοντά στη φάση και η Ιωσήφακη, απομακρύνει όμως η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Ντίξον, η Κλαρίτα κάθετα για την Κυρκίνη, έχασε από την Σάβα. Γκράβερσεν, Αντωνίου. Ωραία με τη μία η Σολομού για την Γκράβερσεν, η πάσα για την Μπονίν που έχει χώρο. Μπονίν προσπαθεί για την τρίπλα, η Γκράβερσεν δεν έχει προλάβει, διαμαρτύρεται για φάουλ η Μπονίν. Μένει ψηλά για να πιέσει η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Βιολάρη έχασε από την Μπράγκα. Πέσε η Μπράγκα Κούνια, συνεχίζεται το παιχνίδι. Βιολάρη, Σαβά. Τρίπλα της Αντωνίου, ρυψοκίνδυνα, εκεί χάνει. Προσπαθεί να βρει την Ιωσήφακη και τα καταφέρνει. Με πάσα εκεί η Ρολάνδη, αλλά καλή άμυνα από την Πίτσιλου και την Τέιλορ. Άλλο ένα εύκολο λάθος. Μαζεύει όμως την μπάλα η
Σοφία Περέιρα Αραούχο. Τέιλορ. Η Άμπε έχασε, κέρδισε την κόντρα η Όλγα. Η οποία Βιολάρη θα αποθέσει offside. Μπάλα για την Λακατάμια FC. Κρινή μεταβίβαση από την Χαραλάμπους. Έφτασε η μπάλα στην Μπράγκα. Άμπε. Άμπε πέρασε από δύο παίχτριες. Με τη μία η Μπονή, είναι εξαιρετική παλιά για την Βιολάρη, η οποία θα προλάβει. Βιολάρη κάνει την σέντρα για την Φιλίπα Σάβα. Μαζεύει μπάλα στην άλλη πλευρά. Η κόντρα, σωστά η μπάλα για την ομάδα της Λακαντάμιας FC. Πλήρωσε τις δύο αδράνειες στην άμυνα η ομάδα της Λακατάμιας FC σε αυτά τα 19 λεπτά παιχνιδιού. Σε γενικές γραμμές το παιχνίδι είναι ισορροπημένο με τις παίχτριες του Ανδρέα Ματθαίου να προηγούνται με 2-0. Κυνηγάει και θα προλάβει την μπάλα η Ρολάνδη. Η πάσα πάει να μπει στη φάση Κυρκίνη και η Μπράγκα. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά η ομάδα της Λακατάμιας FC προσπαθεί να βάλει πίεση στην ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Ωραία τρίπλα της Σολομού. Είναι γρήγορη η Ντίξον. Την πιέζει Μπονίν. Ελεύθερο για την Μαργαρίτη. Στραβοκλωτσιά και από την Πίτσιλου, είναι πλάγιο για την ομάδα της Λακατάμιας FC. Με την Ανδρέου. Πλάγιο λοιπόν με την Ειρήνη Ανδρέου. Προσπαθεί η Ρολάνδη. Πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Άφησε η Χαραλάμπους. Πετροπετρή, είδαμε προηγουμένως κάποιες παίκτριες από την ομάδα της Λακαντάμιας FC να είχαν σηκωθεί για ζέσταμα. Υπάρχει πρόθεση για κάποια αλλαγή? Μόλις έχουν επιστρέψει στο πάγκο τους, Ανδρέα, οι συγκεκριμένες τρεις ποδοσφαιρίστριες, όπου έδωσε οδηγίες ο Κυπριανός Μούζουρος για ζέσταμα. Όπως φαίνεται δεν θα προχωρήσει τώρα σε κάποια διαφοροποίηση στο σχήμα του, ωστόσο συνεχίζει να δίνει συνεχώς οδηγίες για περισσότερη οργάνωση και συγκέντρωση στην ομάδα του, καθώς όπως φαίνεται βλέπουμε τώρα μια νέα προσπάθεια. Βαλιά, έρχεται από πίσω η Μπονίν και εύκολα κάνει το 3-0. Στο 22ο λεπτό γίνεται το 3-0 για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Δεύτερο προσωπικό γκολ για την Γιολάντα Μπονίν. Από την παλιά που έγινε και πάλι από αριστερά. Να δούμε εδώ. Αδράνησε η άμυνα. Είναι η Κλαρίτα που έχασε την παίχτριά της εκεί. Έρχεται από πίσω η Μπονίν. Νικάει την Μαργαρίτη για το 3-0.
της ομάδας της Νέας Σαλαμίνας. Πέρα για πέρα ουσιαστική η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας, Πέτρο, στις 3 ευκαιρίες που έφτιαξε έχει σκοράρει 3 γκολ. Ακριβώς Ανδρέα, και στις 3 ευκαιρίες που βρήκε τις μετουσίωσε σε γκολ η Νέα Σαλαμίνα. Από την άλλη, εκεί που θα σου έλεγα ότι προσπαθούσε ο τεχνικός της ομάδας της Λακατάμιας FC, Κυπριανός Μούζουρος, να ψάξει τις λύσεις ώστε να διασπάσει και την αντίπαλη ομάδα, δεν τα έχει καταφέρει. Αντιθέτως έχει δεχθεί και τρίτο γκολ από το πρώτο ημίωρο στο παιχνίδι. Ασφαλώς και γίνεται ακόμη πιο δύσκολο το έργο της γηπεδούχου ομάδα. Ωστόσο ο ίδιος συνεχίζει τώρα να δίνει οδηγίες. Θα δούμε πιο επιθετική τώρα την ομάδα της Λακατάμιας FC. Είναι αναγκασμένη άλλωστε να βγει μπροστά. Από την άλλη, η Νέα Σαλαμίνα πλέον καλείται να διαχειριστεί το ευρύ υπέρ της προβάδισμα και θα επιχειρήσει να το διευρύνει. Ίσως να αδικεί κάπως το σκορ την ομάδα της Λακατάμιας FC, Πέτρο, γιατί υπάρχει και διάθεση και πίεση από την ομάδα του Κυπριανού Μουζουρ για να παίξει καλό ποδόσφαιρο. Όμως δείχνει ότι η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας είναι μια πιο εμπειρή ομάδα, έχει κάποιες ποιοτικότατες μονάδες που αυτή τη στιγμή κάνουν την διαφορά στο παιχνίδι. Ακριβώς Ανδρέα, και ουσιαστικά είναι αυτό που ανέφερες και εσύ προηγουμένως. Έχει πληρώσει η Λακατάμια FC και την αδράνεια στην άμυνά της και δέχθηκε αυτά τα 3 γκολ. Όλγα για την Βιολάρη, γυρίζει, έχει χώρο, κάνει την παλιά, θα περάσει από όλους και θα καταλήξει έξω. Παλιά που έγινε για την Σολομού. Στο ελεύθερο η Μαρχαρίτη, κεφαλιά από την Κλαρίτα, πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Γκράβερσεν, Βιολάρη προλαβαίνει, κάνει την σέντρα, όχι. Ο βοηθός υποδεικνύει ότι η μπάλα πέρασε ολόκληρη την γραμμή. Και στο ελεύθερο η Μαργαρίτη. Βρίσκοντας την Κλαρίτα, γύρισε πολύ ωραία την Μπονίν Αντωνίου. Ωραίο τακουνάκι από την Σολομού, πλάγιο για την Λακατάμια FC. Βιολάρη η Σολομού, τώρα η Βιολάρη, ο Μάκρυνη Χαραλάμπους, δεν μπόρεσε η Ρολάνδη. Γκράβερσεν, κακή μπαλιά στην προσπάθειά της να αλλάξει παιχνίδι, δεν μπόρεσε όμως η Ιωσιφάκη. Ανδρέου με την Άμπε, κέρδισε η παίχτρια της ομάδας της Νέας Σαλαμίνας. Δυνατή η Όλγα, περνάει από 2 παίχτριες, κάνει την πάσα, διαμαρτύρεται για φάουλ πριν από την πάσα που έκανε στον διαιτητή. Λακατάμια FC 0, Νέα Σαλαμίνα Μοχώς του αναγέννηση Πύργου 3. Φίλοι στην Σιραβίζον, δεύτερη αγωνιστική για το Παγκύπριο Πρωτάθλημα Γυναικών. Ζωντανά από το στάδιο Δόξα Παλιομετόχου με τη στήριξη της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου.
Γέμισμα από την Χαραλάμπους, έκοψε η Σάβα Ντίξον. Το πόδι της Ιωσιφάκη. Πέρασε εκτός η μπάλα, πλάγιο. Κεφαλιά της Ανδρέου. Άλλη μία από την Άμπε. Μπροστά η Σολομού για την Βιολάρη. Βιολάρη είναι γρήγορη. Ντίξον όμως την προλαβαίνει. Άμπε ζήτησε η Μπονίν. Η Άμπε δεν απομακρύνεται η μπάλα. Οι κόντρες. Το σούτ από την Βιολάρη στην κρυστή γωνία. Θα γίνει το 4-0 δεύτερο γκολ και για την Άντρη Βιολάρη στο παιχνίδι. Στο 30ο λεπτό. Έχει χτυπήσει η Μαργαρίτη. Είτε δεν απομακρυνθήκε η μπάλα από την άμυνα της Λακατάμιας FC και στην προσπάθειά της να αποκρούσει στην κλειστή γωνία η Μαργαρίτη χτύπησε στο δοκάρι. Αμέσως κοντά στην τερματοφύλακα της ομάδας ο γιατρός. Σε ελπίσουμε να μην είναι κάτι το σοβαρό για την Μαργαρίτη. Τέταρτον γκολ για την Νέα Σαλαμίνα, Πέτρο Πετρή. Σίγουρα δυσκολεύουν πάρα πολύ τα πράγματα. Ακριβώς, Ανδρέα, γίνεται ακόμη πιο εύκολο το έργο της Νέας Σαλαμίνας με το τέταρτο γκολ που πέτυχε η Βιολάρη με ένα ωραίο γκολ. Από την άλλη η Λακατάμια FC γίνεται ακόμη πιο δύσκολο το έργο της. Συνεχίζεις, Πέτρο, και ενώ βλέπουμε τα γκολ του παιχνιδιού. Ναι, υπάρχει και μια ανησυχία τώρα στον πάγκο για την τερματοφύλακα. Ελπίζουμε να είναι καλά και να μπορεί να συνεχίσει, ενώ δέχεται την ιατρική βοήθεια τώρα. Θα διαφανεί στα επόμενα λεπτά για την κατάστασή της και αν μπορεί να συνεχίσει στο παιχνίδι. Εδώ είναι το 2-0 από την Βιολάρη. Το 3-0 από την Μπονίν με πολύ ωραίο τρόπο. Το εξωτερικό του αριστερού ποδιού κοντά στην Μαργαρίτη, και πριν από λίγο έγινε το 4-0. 2 γκολ η Βιολάρη, 2 γκολ για την Μπονίν. Η Μαργαρίτη σηκώνεται. Φαίνεται να είναι εντάξει. Η Χριστίνα Μαργαρίτη. Έτοιμη λοιπόν η Μαργαρίτη και θα συνεχιστεί το παιχνίδι. Ναι, Πετρό. Ναι, συνεχίζει κανονικά η Χριστίνα Μαργαρίτη και τώρα αναμένουμε ένα πιο επιθετικό ποδόσφαιρο από τη Λακατάμια FC, με τον Κυπριανό Μούζρο να τον ακούμε να λέει ότι τις θέλει ακόμη περισσότερο συγκεντρωμένες, παρόλο του ότι βρίσκονται πίσω στο σκορ με 4 γκολ. Δεν έχει καμία σημασία αυτό, και να συνεχίσουν την προσπάθειά τους για ένα καλό ποδόσφαιρο. Μάλιστα. Θα προσπαθήσει λοιπόν να παίξει επιθετικά η ομάδα της Λακατάμιας FC. Γύρισμα από την Βιολάρη ψάχνοντας την Σολομού. Ο
Κυπριανός Μούζουρος μάλλον θέλει να πει στις παίχτριές του ότι παρά το βαρύ σκορ θέλει να παίζουν με συγκεκριμένο τρόπο και δεν θα αλλάξει το πλάνο του αυτό. Μπονίν, ωραία η τρίπλα σούτ με το αριστερό οριζόντιο δοκάρι, πολύ ωραίο σούτ από την Μπονίν. Ο Μακρύνη Αντρέου, εξαιρετικό κοντρόλ από την Όλγα. Σάβα, πάσα για την Όλγα, θα προλάβει, θα γυρίσει και θα χάσει. Τεράστια ευκαιρία η Μπονίν για το hat trick και το 0-5. Εδώ είναι το δοκάρι της Μπονίν, ένα ωραίο σούτ με εσωτερικό φάλτσο, η μπάλα τραντάζει το οριζόντιο δοκάρι. Και στη συνέχεια από το γύρισμα της Όλγα γιορτάτσιουσε η Μπονίν σε κενό τέρμα ουσιαστικά. Έστειλε την μπάλα έξω. Όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. Σέντρα, δεύτερο δοκάρι κατεβάζει. Σολομού για την Μπονίν. Το σούτ έπεσε πάνω της Ντίξον. Διαμαρτυρίες από πλευράς Νέας Σαλαμίνας για επικίνδυνο μαρκάρισμα εκεί από την Ντίξον. Κυρκίνη. Η Μπράγκα για την Ρολάντι. Άνοιξε την μπάλα. Πλάγιο η Γκράβερσεν. Θα δούμε ξανά την προηγούμενη φάση. Όχι, φαίνεται να παίρνει μπάλα, αν και πήγε όχι και με τον πιο ορθόδοξο τρόπο εκεί η Ντίξον. Νομίζω δεν υπήρχε πέναλτι. Φιλίπα Σάβα. Ντίξον. Και υπήρχε φάουλ, αφήνει πλεονέκτημα σωστά ο διαιτητής. Άμπε. Παλιά για την Βιολάρη, κάτω το σημειάκι, Βιολάρη, πλασάρι, 5-0 για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Hat trick για την Βιολάρη, η οποία μέσα σε 35 λεπτά πετυχαίνει 3 γκολ για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Είναι εξαιρετική η μπαλιά, την ώρα που γίνεται δεν υπάρχει offside. Εύκολο το πλασέ από την Βιολάρη. Στο 36ο λεπτό λοιπόν γίνεται το 0-5. Και πάλι από την Άντρη Βιολάρη. Η Αντωνίου για την Όλγα. Καμία τελική προσπάθεια για την ομάδα της Λαγαδάμιας FC. 7 για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. 5 από αυτές έγιναν γκολ. Ένα δοκάρι για την Μπονίν. Δεν θα προλάβει η Άμπε. Πέτρο Πετρή, σε ακούμε. Αρκετά χειροκροτήματα έφερε το πέπτο γκολ της Νέας Σαλαμίνας στο πάγκο της, με τον Ανδρέα Ματθαίου να χειροκροτεί ξανά την ποδοσφαιρίστριά του, τη Βιολάρη, η οποία πέτυχε σήμερα hat-trick και συνολικά είναι το πέπτο της γκολ στο γυναικείο πρωτάθλημα, όπου φιγουράρει και ως πρώτη σκόρερ για την ομάδα της. Πλέον, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι εύκολο, μετατράπηκε σε εύκολο το σημερινό παιχνίδι για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Από την άλλη, ο Κυπριανός Μούζουρος τα έβαλε έτσι λίγο με την Ιωσήφακη στο τελευταίο γκολ που δέχτηκε. Της ζήτησε να είναι περισσότερο συγκεντρωμένη, ωστόσο ο ίδιος συνεχίζει να δίνει οδηγίες και δεν θέλει σε καμία περίπτωση να τα παρατήσουν οι ποδοσφαιρίστριες. Έχει εξαιρετικές παίχτριες
η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Έτσι τιμωρεί τα εύκολα λάθη. Αυτά είναι που θέλει να αποφύγει ο Κυπριανός Μουζουρός. Δεν μπορεί κάποιος να πει ότι με τα όσα είδαμε η ομάδα της Λακατάμιας FC ότι είναι κακή ομάδα. Έχει κάποιες πολύ καλές παίχτριες, μάλιστα γρήγορες, όμως είναι πράγματι δύσκολο γιατί δείχνει αρκετά ποιοτική και φέτος η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας, η οποία έχει πλάγιο με την Γκράβερσεν. Πίσω η μπάλα στην Σαββά. Ανοίγμα για την Πίτσιλου. Ο Σιφάκη. Η Μπράκα προσπάθησε, παίρνει από την Τέιλορ ένα πλάγιο. Ανδρέου έκανε λάθος και βάζει σε πίεση την άμυνά της, καθώς βγαίνει με 4 παίχτες μπροστά η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Για καλή της τύχη η πάσα για την Άμπε ήταν λίγο πιο δυνατή. Πλάγιο με την Ανδρέου. Κερδίζει η Όλγα στον χώρο του κέντρου. Δυνατή μπαλιά για την Μπονίν. Μαργαρίτη με πάσα για την Κυρκίνη που ήρθε πολύ πίσω να πάρει μπάλα. Άλλο ένα εύκολο λάθος. Σολομού. Έχασε από την Κυρκίνη. Ανδρέου. Ωραία τρίπλα πάνω στην Αμπέ. Θα κάνει λάθος στη συνέχεια η Ανδρέου. Προσπάθησε η Ντίξον από μακριά. Η Φιλίππα Σάβα δοκίμασε ένα σουτ. Έχασε την ισορροπία της. Μπαλά εύκολα στα χέρια της Μαργαρίτη. Χάτρικ για την Βιολάρη και 2 γκολ για την Μπονίν. Τα γκολ της αναμέτρησης μέχρι στιγμής. Έχει μετατοπίσει την Ντίξον στον χώρο του κέντρου και την Χάλιου στην άμυνα ο προπονητής της ομάδας της Λακατάμιας FC, Πέτρο Πετρή, αν έχω καταλάβει σωστά. Ναι, Ανδρέα, έχει προχωρήσει σε αυτή την αλλαγή. Όπως φαίνεται κάτι έχει στο μυαλό του, κάτι έχει δει ο προπονητής της Λακατάμιας FC, ώστε η ομάδα του να καταφέρει να αντιδράσει. Από την άλλη ο τεχνικός της Νέας Σαλαμίνας, Ανδρέας Ματθαίου, είναι πλήρως ικανοποιημένος από την απόδοση της ομάδας του, ωστόσο συνεχίζει να δίνει οδηγίες και θέλει η ομάδα του να συνεχίσει το σκοράρισμα. Η αλήθεια ότι είχαμε συνηθίσει την Χάλιου σε πιο επιθετικό ρόλο. Ξεκίνησε σαν αμυντικό χαφ, τώρα έχει πάει στην άμυνα, ενώ βλέπουμε την Ντίξον να έχει πάει σαν αμυντικό χαφ και όταν αμήνεται η ομάδα να πηγαίνει σαν τρίτο center back. Σέντρα στην περιοχή, εύκολα η μπάλα στα χέρια της Μαργαρίτη. Μπάλα Γκελάρη, η Σοφοκλέους δεν καταφέρει να κράτησει την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου.
Τέιλορ. Ωραία με τα πόδια. Η Περέιρα βρήκε την Γκράβερσεν, η τερματοφύλακα της Νέας Σαλαμίνας. Σάβα, ξανά η Γκράβερσεν. Γκράβερσεν για την Μπονίν. Ξανά η Γκράβερσεν. Σολομού. Η Μπονίν έδιωξε Χαραλάμπους. Όπως σε πλάγιο στο 44ο λεπτό. Διώξει η Κλαρίτα, ωραίο γύρισμα από την Ρολάνδη, η οποία είναι γρήγορη, την καταδιώκει η Σάβα. Η πάσα της Ρολάνδη δεν θα βρει την Ιωσήφακη. Αμπέ έριξε την μπάλα μπροστά, κέρδισε στο σπριντ την Ανδρέου, ήρθε όμως η Χαραλάμπους για να την σταματήσει. Ξανά η Άμπε. Όλγα πιέζεται από τη Σοφοκλέους. Η Όλγα σεντράρει, κατέβασε η Μπονίν. Το σουτ, την μπάλα πάνω από το οριζόντι δοκάρι. Σουτ από την Σολομού στο 45ο λεπτό. Εδώ το ωραίο κατέβασμα. Το σουτ από την Σολομού καταλήγει έξω. Ναι, Πετρό. 4 λεπτά θα είναι ο χρόνος των καθυστερήσεων. Είχαμε τον τραυματισμό της Μαργαρίτη, γι' αυτό και τα 4 λεπτά. Χάλιου για την Κλαρίτα. Κλαρίτα δεν μπόρεσε να δώσει για την Μπράγκα. Σάβα. Έχει κυριαρχήσει στον χώρο του κέντρου η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Σολομού δοκιμάζει ένα σούτ, απόκρουση της Μαργαρίτης σε κόρνερ. Δυνατό σούτ από την Χριστιάνα της Σολομού. Αυτή τη φορά η Μαργαρίτη με τα πόδια θα αποκρούσει σε κόρνερ. Κόρνερ με την Μπονίν, πρώτο δοκάρι. Έκοψε η Χαραλάμπους. Η Ανδρέου είναι γρήγορη. Ψάχνει μπροστά την Ρολάνδη. Παρέμβαση από την Αντωνίου. Ξανακερδίζει όμως η Ρολάνδη. Ντίξον. Την πίεσε εκεί Γκράβερσεν. Όλγα. Τέιλορ. Έκοψε η Σοφοκλέους. Παίχτρια στο έδαφος είναι η Ειρήνη Ανδρέου. Υπάρχει παίχτρια στο έδαφος, δεν το είχαν αντιληφθεί οι παίχτριες της Λακατάμιας FC. Η Ανδρέου στην προηγούμενη μονομαχία με την Μπονίν, αλλά δεν φαίνεται να υπήρχε κάποια σύγκρουση, κάτι μάλλον. Εδώ πέφτει μόνη η Ανδρέου, μάλλον μια προσωρινή αδιαθεσία.
διαθέσιμο. Δεν ήρθε το σφύριγμα που περίμεναν από πλευράς Λακατάμιας FC. Μπονίν. Κοψέ η Κυρκίνη. Δεν μπορεί να πάρει και από την Όλγα. Κεφαλιά της Σολομού. Εκεί είναι μόνο η Χάλιου. Προσπαθεί Πίτσιλου. Πλάγιο προλαβαίνοντας την Ανδρέου. Είμαστε στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Το πλάγιο είναι για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Σάβα για την Αντωνίου. Γκράβερσεν. Τώρα το τελευταίο σφύριγμα στο πρώτο ημίχρονο από τον Ηλία Πιλακούτα. Η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας προηγείται με 5-0 της ομάδας της Λακατάμιας FC. Η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας, η οποία τιμώρησε σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις που έκανε κάποιο λάθος η άμυνα της Λακατάμιας FC. Έχει ποιοτικότατες παίχτριες όπως η Βιολάρη, η Σολομού, αρκετά καλή δείχνουν η Άμπε και η Μπονίν. Εξαιρετική προσήκη η Όλγα Ιορντάτσιουσε και η Φιλίπα Σάβα στον χώρο του κέντρου. Το 0-1 από την Μπονίν, 0-2 η Βιολάρη. Δεύτερο γκολ για την Μπονίν στο 22ο λεπτό με ωραίο τελείωμα εδώ της φάσης απέναντι στην Μαργαρίτη. 4-0 από την Βιολάρη με σουτ στην κλειστή γωνία, σε φάση που τραυματίστηκε η Μαργαρίτη, και από εξαιρετική παλιά της Άμπε hat-trick για την Βιολάρη στο 36ο λεπτό. Η ομάδα της Λακατάμιας FC, χωρίς να είναι κακή, πλήρωσε τα εύκολα και αβίαστα λάθη, ενώ δεν κατάφερε να δημιουργήσει ούτε μια τελική προσπάθεια απέναντι στην εστία της Περέιρα και μοιραία έμεινε στο 0. Φίλοι συνδρομητές Cinevision, σύντομο Το σκορ σαφώς και της δίνει το δικαίωμα για να συνεχίσει με την ίδια ομάδα, αλλά πρόκειται σίγουρα να δώσει και λεπτά συμμετοχής και σε άλλες ποδοσφαιρίστριες, αφού το σκορ του το επιτρέπει, του Ανδρέα Ματθαίου. Καμία αλλαγή λοιπόν για την ώρα από πλευράς Νέας Σαλαμίνας. Η αλήθεια είναι ότι έκανε ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο και η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας, δείχνοντας την ποιότητα που έχει προσθέσει με Όλγα Ιορντάτσιουσε και Φιλίπα Σάβα στον χώρο του κέντρου, απελευθερώνοντας έτσι τη Χριστιανά Σολομού, η οποία πήγε στην κορυφή της επίθεσης με την Άντρη Βιολάρη, και την προσθήκη της Σαβάνα Λι Τέιλορ στο κέντρο της άμυνας. Στην σέντρα η ομάδα της Λακατάμιας FC. Το παιχνίδι κοντά σας ζωντανά από τη Cinevision και τη στήριξη της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου. Μαλλιά από την Dixon πάνω στην Ολγά που έκοψε, λάθος από την Σάβα. Η Κλαρίτα, η οποία θα παίξει πιο μπροστά στο δεύτερο ημίχρονο.
Η Ζορζή πήρε την θέση της στο αριστερό άκρο της άμυνας. Άρα έχουμε και εσωτερικές αλλαγές από πλευράς Λακατάμιας FC. Όχι, η Ζορζή είναι στο χώρο του κέντρου. Η Ανδρέου και η Ηλιάνα Γρηγορίου έχει πάει στο αριστερό άκρο της άμυνας. Τέιλορ. Γκράβερσεν για την Βιολάρη. Έφτασε η μπάλα από την Σάβα στην Όλγα. Αμπέ. Να δούμε τη φάση και να δώσουμε τις... Η Όλγα πλασάρει, η Μαργαρίτη απόκρουση και από κοντά θα πετύχει τον γκολ η Βιολάρη. Τέταρτο γκολ για την Άντρη Βιολάρη στο σημερινό παιχνίδι στο 49ο λεπτό. 47ο λεπτό, με συγχωρείτε. Η Βιολάρη τυχαίνει το τέταρτο της γκολ. Ωραία, άλλαξαν την μπάλα εδώ. Η πάσα με τη μία για την Γιορτάτσιουσε. Το σουτ ασταθής απόκρουση από την Μαργαρίτη. Στο κατάλληλο σημείο η Βιολάρη για να κάνει το 6-0. Ξεκινάει με γκολ και το δεύτερο ημίχρονο. Στα 4 λεπτά του πρώτου ημίχρονου σκόραρε το 0-1. Στο δεύτερο μόλις λεπτό του δεύτερου ημίχρονου το 0-6. Η ομάδα της Λακατάμιας FC στο δεύτερο ημίχρονο με Μαργαρίτη, Κλαρίτα, Χαραλάμπους, Νίξον, Γρηγορίου, Ζορζή, Ρολάνδη, Χάλιου, Μπράκα και Κυρκίνη. Ενώ η ομάδα της Νέας Σαλαμίνας με Περέιρα, Γκράβερσεν, Τέιλορ, Αντωνίου, Πίτσιλου, Μπονίνι, Ορτάτσιου, Σεφιλί, Πασάβα, Άμπε, Βιολάρη και Σολομού. Ζορζή για την Μπράγκα. Περέιρα. Γκράβερσεν. Δεν μπόρεσε να βρει την Σολομού, έκοψε η Νίξον. Αφήνει πλέον έκτημα ο διαιτητής. Πάσα της Νίξον. Δεν μπόρεσε να βρει την Ρολάνδη. Μπονίν. Κόψε η Ανδρέου. Κλαρίτα. Προσπάθησε να δώσει για την Ανδρέου. Πάσα στη γραμμή για τη Βιολάρη, δεν είναι offside. Φιλίπα Σάβα. Σέντρα από τη Βιολάρη. Κεφαλιά η Χάλιου. Προσπαθεί η Όλγα. Η Όλγα η οποία μένει στο έδαφος. Άμπε, το γύρισμα στην αγκαλιά της Μαργαρίτη. Να δούμε πως τραυματίστηκε η Όλγα. Στην προηγούμενη προσπάθεια της να δώσει την πάσα τεντώθηκε το πόδι προς τα πίσω. Θυμίζουν ότι ολοκλήρωσε την περσινή χρονιά με τραυματισμό στον τελικό του κυπέλου η Όλγα, στα τελευταία στάδια του παιχνιδιού.
Η Άμπε, το σούτ από την Μπονίν έξω. Άστοχο σούτ από την Μπονίν. Στο ελεύθερο η Μαργαρίτη είναι Πέτρο. Αρκετά προβληματισμένος είναι ο τεχνικός της Λαγατάμιας FC Κυπριανός Μούζουρος, ο οποίος βλέπει την ομάδα του να δυνατεί να φτιάξει ευκαιρίες, να πέφτει σε εύκολα λάθη και ουσιαστικά να την κυριαρχεί αυτό το άγχος και η νευρικότητα από τα πρώτα στάδια του αγώνα, μην μπορώντας να φτιάξει ευκαιρίες, και είναι αυτό που ζητά συνεχώς και ο ίδιος και από το πρώτο ημίχρονο κιόλας που τον ακούγαμε, να είναι πιο ήρεμες και πιο σίγουρες στις πάσες του. Ωστόσο έχουν απέναντί τους μια ομάδα πιο έμπειρη και είναι αυτό που φαίνεται στο γήπεδο. Η Νέα Σαλαμίνα είναι πιο οργανωμένοι, με ποδοσφαιρίστριες με αρκετά λεπτά και εμπειρία πάνω τους, κάτι που έδειξαν και την περασμένη σεζόν. Για αυτούς τους λόγους είναι και πλήρως ικανοποιημένος ο Ανδρέας Ματθαίου, που συνεχίζει να δίνει οδηγίες και θέλει να βλέπει την ομάδα του να συνεχίζει αυτό το σκοράρισμα, έχοντας μάλιστα και τη Βιολάρη, η οποία απέτυχε 4 συνολικά γκολ και όπως φαίνεται έχει αρκετή ενέργεια σήμερα και ίσως συνεχίσει αυτό το σκοράρισμα. Προσπαθεί η Πίτσιλου. Σωστά αφήνει το παιχνίδι ο διαιτητής. Πιέζει Ανδρέου, Άμπε. Να δούμε την Κλαρίτα. Δεν είναι offside. Την Μπράγκα, το γύρισμα δεν μπόρεσε να βρει την Ρολάντη. Είναι και πάλι στο έδαφος η Ορντάτσιου, σε αυτή τη φορά από σύγκρουση με αντίπαλο. Δεν ξέρω αν είναι πρόβλημα στον Αστράγαλο που την είχε ταλαιπωρήσει και το καλοκαίρι. Και αν αποφασίσει να την προφυλάξει εν ώψη συνέχειας ο Ανδρέας Ματθαίου. Σηκώνεται πάντως η Όλγα. Κυρκίνη, πλάγιο από την Πίτσιλου. Πίσω η Κυρκίνη, αλλά έχασε από την Βιολάρη. Βιαστική όμως η μπάσα της Βιολάρη, έχασε από την Χάλιου. Πάσα για την Κλαρίτα. Παρέμβαση από την Τέιλορ. Έπεσε η Κλαρίτα μπροστά από τον βοηθό η φάση, χωρίς να υπάρχει κάτι. Η κόντρα πάνω στην Μπράγκα και πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Φεύγει και η μπάλα, Σολομού. Κούρσα από την Σολομού, τάκλινγκ από την Χαραλάμπους. Πάσα για την Σάβα. Ωραία τρίπλα πάνω στη Ζορζή. Το
Ανέβασμα της Γκράβερσεν. Ξανά η Σάβα, η παλιά για την Άμπε, μαζεύει η Μαργαρίτη. Το βολέ φαίνεται να ελέγχει εκεί η Γεωργία η Αντωνίου, θα χάσει όμως από την Ρολάνδη. Ρολάνδη πήρε και την κόντρα. Καλή προσπάθεια, η Μπαλιά. Δεν μπόρεσε εκεί η Μπράγκα. Κυρκίνη, δεν ήταν καλό το σουτ. Μπαλά έχει Φάλτσο, κοντράρει πάνω στην Μπράγκα. Απομάκρυνε η Αντωνίου. Ήρεμα, παίξε, πάμε! Λάχιστη άτομα. Κοντρόλ μου μέσα, ρε. Again. Τέιλορ για την Άμπε. Προσπαθεί να γυρίσει Σολομού με την Ανδρέου να την επιτηρεί. Θέλει την μπάλα στα πόδια εκεί η Μπονή. Υπάρχει πρόθεση για κάποια αλλαγή από πλευράς Νέας Σαλαμίνας. Πέτρο, η Ορντάτσιους πάντως συνεχίζει κανονικά. Η αλλαγή που θα υπάρξει τώρα, Ανδρέα, είναι η αλλαγή τερματοφύλακα για την Λακατάμια FC, με την Βασιλάκη Μαντώ να ετοιμάζεται να περάσει στη θέση της Μαργαρίτης. Μάλιστα, έχουμε αλλαγή τερματοφύλακα. Χαλιού. Play faster with the ball. Come on. Πάσα από την Περέιρα για την Τέιλορ. Γκράβερσεν. Δεν μπόρεσε να βρει την Μπονίν. Γρηγορίου. Λάθος η πάσα από την Μπράγκα. Σάβα για Ιορδάτσιουσε, άφησε για Άμπε. Την πιέζει, Κυρκίνη και της κλέβει την μπάλα. Άνοιξε όμως το κοντρόλ και έχασε Σολομού. Με τη μία Σάβα για την Γκράβερσεν. 51ο λεπτό. Ένα γκολ στο δεύτερο ημίχρονο και αυτό για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Χαλιού. Μπαλαία την Κυρκίνη είναι καλή. Τρέχει πάνω της η Τέιλορ. Πολύ καλή άμυνα από την Σαβάνα Λι Τέιλορ. Η Όλγα για την Βιολάρη. Ξανά η Όλγα. Ωραία μπαλιά την οποία σταμάτησε η Χαραλάμπους. Άμπε. Περνάει ωραία ανάμεσα από δύο. Σε πλάγιο η Ανδρέου. Τώρα η αλλαγή που μας ενημέρωσε ο Πέτρος Πετρή. Θα περάσει εκτός η Μαργαρίτη. Και στην θέση της η Βασιλάκη. Αλλαγή τερματοφύλακα.
για την ομάδα της Λακατάνιας FC. Το Λάνδη με τη μία εκκίνη, δυνατή κόντρα εκεί με την Κλαρίτα. Διαμαρτύρεται η Κλαρίτα στον διαιτητή. Ήταν μια δυνατή κόντρα, αλλά δεν φάνηκε να υπήρχε κάτι περισσότερο στην φάση. Τέιλορ. Τρέχει Ρολάνδη να πιέσει την Γκράβερσεν. Αντωνίου. Ναι, Πέτρο. Αλλαγές πρόκειται να προχωρήσει ο Ανδρέας Ματθαίου της Νέας Σαλαμίνας, με την Σταυριάνα Αντωνίου και Βικτόρια Ζαμπά να ετοιμάζονται να περάσουν εντός, και εκτός θα περάσουν οι δύο καλές ποδοσφαιρίστριες της Νέας Σαλαμίνας, Άντρη Βιολάρη και Χριστιάνα Σολομού, κάτι που δείχνει ότι ο προπονητής θέλει να φυλάξει τις δύο ποδοσφαιρίστριες εν ώψη και του επόμενου αγώνα που είναι απέναντι στην Χρυσομυγιά. Ανάσες λοιπόν θα πάρουν οι Βιολάρη και Σολομού, ενώ να δούμε το σούτ από την Όλγα, άστοχο. Καλό σούτ από την Όλγα Ιορτάτσιουσε, ενώ θα πάρουν ευκαιρίες και η Σταυριάνα Αντωνίου και η Βικτόρια Ζαμπά. Πάρουν λεπτά συμμετοχής. Εδώ το σούτ από την Όλγα δεν ήταν άσχημο. Έγινε λοιπόν η διπλή αλλαγή. Σταυριάνα Αντωνίου και Βικτόρια Ζαμπά. Πέρασαν στο παιχνίδι. Σταυριάνα Αντωνίου, δεν κάνω λάθος, ήταν πρώην παίχτρια της Χρυσομυλιάς. Η Βικτόρια Ζαμπά, πρώην παίχτρια της ΑΕΛ, πέρασμα από την Ιταλία και επιστροφή στην Κύπρο στην ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Μπονίν. Σάβα, έχει πάει η Άμπε στην κορυφή της επίθεσης. Για να δούμε την Χάλιου. Από την πίεση εκεί της Τέιλορ έπεσε στο έδαφος η Μικαέλα Χάλιου. Έχασε την ισορροπία της την ώρα που ήταν έτοιμη για το σούτ από την πίεση της Σαβάνα Τέιλορ. Μένει για λίγο στο έδαφος η Μικαέλα Χαλιού. Λακατάμια FC 0, Νέα Σαλαμίνα 6. Φίλοι συνδρομητές της Cita Vision, ζωντανά από το στάδιο Δόξα Παλιομετόχου με τη στήριξη της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου.
πολλά ενδιαφέρον παιχνίδια σήμερα στα κανάλια της Cita Vision. Τότε να μας τον Villa στις 4, όπως επίσης και το West Ham Brentford. Στις 6 η εκπομπή ώρα για μπάλα, 6:30 Liverpool Manchester City, στις 7 Ολυμπιακός Ομόνια, όπως επίσης και το Lokomotiv Rostov αλλά και το Fiorentina Νάπολη. Στις 9 η εκπομπή Goal and Roll, ενώ στις 9:45 το Atalanta Milan. Αντωνίου για την Γκράβερσεν. Έγινε το λάθος. Η Μπράγκα, το 1-2 με την Ρολάνδη. Δυνατή η πάσα για την Κλαρίτα. Πιτσιλού. Μπονίν κερδίζει την κόντρα. Η Ζαμπά με τη μία, η Χαραλάμπους απομάκρυνε. Τη μονομαχία της Όλγας με την Κυρκίνη. Η Κυρκίνη έμεινε στο έδαφος, κράτοντας το πρόσωπο, χωρίς να έχει σφύριξει όμως φάουλ ο διαιτητής. Θα αφήσει την μπάλα στην Πιτσιλού. Χάσει όμως από την Κυρκίνη. Λάθος η Χαραλάμπους, διορθώνει. Καλό το κοντρόλ από την Κλαρίτα. Η Μπράγκα, Τέιλορ με την Κλαρίτα. Απομακρύνει η Τέιλορ. Συνεχίζεται η μονομαχία. Μπονίν. Μπράγκα. Πέσε εκεί Πιτσιλού, Ζαμπά. Αντωνίου για την Γκράβερσεν. Όλγα, ξανά η Γκράβερσεν. Παίρνει μπάλα η Άμπε. Απομάκρυνση σε πλάγιο από την Ζορζή. Προσπάθεια από την Αντωνίου. Το σουτ έξω. Το σουτ που έγινε από την Άμπε. Μπονίν πάει να πιέσει την Αντρέου. Έξω η μπάλα. Πλάγιο με Πιτσιλού. Αντρέου, η κόντρα με την Μπονίν. Πλάγιο είναι για την ομάδα της Λακατάμιας FC. Πλάγιο για Αντρέου. Ναι, Πέτρο Πετρή. Όπως γίνεται εύκολα αντιληπτό ο Ανδρέας, διαδικαστικού χαρακτήρα έχει μετατραπεί το παιχνίδι, με τους δύο τεχνικούς να είναι πλέον έτσι εφησυχασμένοι στους πάγκους τους, αφού δεν μπορούν να αλλάξουν και πολλά πλέον στο σκορ, με τον τεχνικό της Νέας Σαλαμίνας να συνεχίζει να δίνει οδηγίες για περισσότερη
οργάνωση και δεν θέλει σε καμία περίπτωση οι ποδοσφαιρίστριες του να σταματήσουν να παίζουν το όμορφο για αυτούς ποδόσφαιρο, ενώ από την άλλη προβληματισμένος μεν, αλλά από την άλλη θέλει να κάνει και τις δικές του δοκιμές ο Κυπριανός Μούζουρος, και ασφαλώς πλέον οι δύο ομάδες σκέφτονται τα επόμενα παιχνίδια που έχουν στο πρωτάθλημα, με τη Λακατάμια FC να τίθεται αντιμέτωπη με τη Λευκοθέα εκτός έδρας, ενώ από την άλλη η Νέα Σαλαμίνα υποδέχεται την Χρυσομυγιά. Ψάχνει τον γκολ της τιμής ουσιαστικά η ομάδα της Λακατάμιας FC. Μπονίν, ωραία τρίπλα σούτ με το δεξί πάνω στην Χαραλάμπους. Το σούτ από την Άμπε έξω από καλή θέση. Εντός περιοχής η Άμπε. Δοκίμασε το σούτ, έστειλε όμως την μπάλα έξω. Με την Χαραλάμπους στο ελεύθερο. Δεν μπόρεσε να βρει συμπαίχτρια. Η Σταυριάνα Αντωνίου θα πάρει το πλάγιο. Πλάγιο με την Γκράβερσεν. Νέο πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Το λάθος πάσα της Ζάμπα. Πλάγιο για την ομάδα της Λακατάμιας FC στο 73ο λεπτό. Χάσε η Ζορζή. Η Άμπε, η πάσα για την Μπονίν, θα μαζέψει η Βασιλάκη. Έριξε για την Ανδρέου. Κλαρίτα ξανά για την Ανδρέου. Χάσε από την Σάβα. Μπονίν για την Άμπε. Πλάγιο από την Χάλιου. Πιτσιλού. Δεν ήταν καλή πάσα, είναι πλάγιο. Για την γηπεδούχο ομάδα της Λακατάμιας FC. Ο πλάγιο από την παρέμβαση της Πιτσιλού. Μπονίν αυτή τη φορά στέλνει την μπάλα σε πλάγιο. 75ο λεπτό. Λακατάμια FC 0. Νέα Σαλαμίνα 6. Με 4 γκολ για την Άντρη Βιολάρη και 2 για την Γιολάντα Μπονίν. Πλάγιο με Πιτσιλού. Άλλο ένα από το διώξιμο της Ανδρέου. Τέιλορ θέλησε να αλλάξει παιχνίδι για την Αντωνίου, δυσκολεύοντας την λίγο. Ναι, Πέτρο.
Στην τρίτη του αλλαγή θα προχωρήσει ο Κυπριανός ο Μούζουρος για τη Λακατάμια FC, με την Μαρίλια Κωνσταντίνου να ετοιμάζεται τώρα για να περάσει στη θέση της Μικαέλας Χάγιου. Μάλιστα, έξω λοιπόν η Μικαέλα Χάλιου με τον αριθμό 13. Στη θέση της με τον αριθμό 17 η Μαρίλια Κωνσταντίνου. Προσπάθεια από την Ρολάνδη. Ζορζή. Σαβά. Βλέπουμε κατοχή 72% για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας εναντί 28. Γύρισμα πίσω για Βασιλάκη. Ανδρέου πάει να την πιέσει, Μπονίν θα κλέψει. Διορθώνει όμως το λάθος της η Ανδρέου. Ολγά. Δώσε για την Φιλίπα Σάβα, δεν προλαβαίνει να κάνει το σουτ, κλείστηκε. Ζαμπά. Σουτ από την Ζαμπά, εύκολα θα μαζέψει η Βασιλάκη. Με την τερματοφύλακα της Λακατάμιας FC να είναι έτοιμη να δώσει συνέχεια με το βολέ. Βλέπω διπλή αλλαγή. Πέτρο, για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Ναι, Ανδρέα. Σε ακόμη δύο αλλαγές θα προχωρήσει ο Ανδρέας Ματθαίου, με τις Χρήσο Μιχαήλ και Χριστίνα Κυριακίδη να ετοιμάζονται να περάσουν τώρα εντός αγωνιστικού χώρου στις θέσεις της Αμπέ και της Γκράβερτσε. Μάλιστα, άλλες δύο αλλαγές για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Με τη Κυριακίδη και Μιχαήλ να είναι έτοιμες να περάσουν στον αγωνιστικό χώρο. Γκράβερσεν και Άμπε οι παίχτριες που θα αποχωρήσουν. Μέσα η Χρήσο Μιχαήλ και η Χριστίνα Κυριακίδη. Η Νίξον κάνει το γέμισμα στην περιοχή. Μπαλά έφτασε στην Μπράγκα. Ψάξε την Κλαρίτα η Ζορζή. Το πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Πρώτη στην μπάλα η Χαραλάμπους και της εξαλά όμως η Αντωνίου. Δεν μπόρεσε η Φιλίπα Σάβα. Νίξον από μακριά, ένα δυνατό σουτ. Είναι η πρώτη προσπάθεια στον στόχο για την ομάδα της Λακατάμιας FC στο 80 λεπτό.
Ένα μακρινό σούτ από την Νίξον. Δυνατό, αλλά χωρίς να ανησυχήσει ιδιαίτερα την Σοφία Περέιρα. Όλγα για Κυριακίδη. Πιέζει Ανδρέου. Συνεχίζει Κυριακίδη. Αντωνίου. Πάσα ψάχνοντας την Ζάμπα. Κόψε η Νίξον. Μπράγκα με 5 παίχτριες μπροστά. Η ομάδα της Λαγκαντάμιας FC. Ρολάντι δεν έκανε καλό κοντρόλ. Το σούτ. Απόκρουση από την Περέρα. Το σούτ από την Μπράγκα. Σε πλάγιο η Μιχαήλ. 2 προσπάθειες στον στόχο μέσα σε 2 λεπτά. Για την ομάδα της Λαγκαντάμιας FC. 2 ισάριθμες αποκρούσεις από την Σοφία Περέιρα. Κυριακίδη. Σουτ μακρινό από την Μπονίν. Άστοχο στο 22ο λεπτό. Η Ολάντα Μπονίν, η οποία άνοιξε το σκορ στο 4ο λεπτό. Πέτυχε το δεύτερο της γκολ στο 22ο. Ζορζή έκοψε η Σάβα την πάσα. Μπροστά η Ανδρέου, κεφαλιά της Τέιλορ. Πίεσε και έκλεψε η Μαρίλια Κωνσταντίνου. Ελέγχει Μιχαήλ την πίεση. Τρέχει η Μπράγκα εκεί με την Όλγα. Το σουτ άστοχο. Τρεις προσπάθειες, 2 στον στόχο, 1 εκτός στόχου για την ομάδα της Λαγκαντάμιας FC, η οποία κυνηγάει τουλάχιστον τον γκολ της τιμής. Και να έχουμε περάσει στο 24ο λεπτό. Περέιρα για την Σάβα. Πίτσιλου έχει πάει στην δεξιά πλευρά. Και η Χρήσο Μιχαήλ έχει πάρει την θέση της στο αριστερό άκρο της άμυνας. Ζορζή. Η Ρολάνδη. Καλή προσπάθεια, αλλά έχασε από την Πίτσιλου. Σάβα, Πίτσιλου. Η σέντρα. Κατεβάζει Αντωνίου, απομακρύνει όμως η Χαραλάμπους. Μιχαήλ, για να δούμε την Κυριακίδη. Η Όλγα περιμένει Σταυριάνα Αντωνίου μέσα στην περιοχή. Πάσα ψάχνοντας ξανά την Όλγα, έκοψε η Νίξον, η οποία θα περάσει και από την Ζάμπα.
βάζοντας την Λακατάμια FC μπροστά. Θα χάσει όμως από την Σάβα. Πάσα της Φιλίππα Σάβα για την Μπονίν. Σασουτάρι, δοκάρι. Δεύτερο δοκάρι για την Μπονίν. Απομακρύνεται η μπάλα από την Λιάννα του Γρηγορίου. Ζαμπά για Όλγα. Κάθετη πάσα για την Μπονίν. Κόρνερ από την Χαραλάμπους. Εδώ το δοκάρι από την Μπονίν. Σούταρα με το δεξί. Είχε και ένα δοκάρι στο πρώτο ημίχρονο η Γιολάντα Μπονίν. Κορνέρ για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Με την Ζαμπά, η κεφαλιά και να το 7-0. Αμαρκάριστη η Μπονίν, θα πετύχει και αυτή χατρίκ. Στο πρώτο δοκάρι η Γιολάντα Μπονίν κάνει στο 87ο λεπτό το 7-0. Καλή εκτέλεση από την Ζαμπά, δεν βγήκε η Βασιλάκη. Η κεφαλιά στο πρώτο δοκάρι από την Μπονίν. Λακατάμια FC 0, Νέα Σαλαμίνα 7. Πλάγιο για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Δεν νομίζω πλέον Πέτρο Πετρή να έχει νόημα, είτε είναι 6-0 είτε 7-0 για την ομάδα της Λακατάμιας FC. Είναι μια βαριά ήττα απέναντι όμως, όπως από όσα είδαμε, σε ένα αρκετά πιο ποιοτικό αντίπαλο. Ακριβώς Ανδρέα, η Νέα Σαλαμίνα απέδειξε για ακόμη ένα παιχνίδι την ποιότητά της, την εμπειρία που έχει, με ποδοσφαιρίστριες αρκετά ικανές τόσο στην οργάνωση του παιχνιδιού, αλλά τόσο και στο σκοράρισμα, ιδιαίτερο σήμερα με τα γκολ που πέτυχαν οι δυο Λάροι που κατάφερε να στείλει 4 φορές την μπάλα στα δίχτυα, και η Μπενίν που έκανε hat-trick. Από την άλλη, φυσικά, η Λακατάμια FC είναι μια ομάδα η οποία φέτος παρουσιάστηκε στο γυναικείο πρωτάθλημα. Πέρσι ήταν απούσα, προσπαθεί να οργανωθεί, έκανε κάποιες καλές μεταγραφές και ασφαλώς είναι το μέλλον μπροστά και στα πόδια των ίδιων των ποδοσφαιριστριών της Λακατάμιας FC για να αποδείξουν την ποιότητά τους και μπορούν να πετύχουν αρκετά, αφού έδειξαν και στην προηγούμενη αγωνιστική όπου κέρδισαν με το ευρύ σκορ 10-0 ότι είναι μια ομάδα που μπορεί να αντιμετωπίσει τις υπόλοιπες του γυναικείου πρωταθλήματος και γιατί όχι να τις ανταγωνιστεί. Δείχνει, έχω την εντύπωση ότι είναι βελτιωμένη η Νέα Σαλαμίνα σε σύγκριση με την περσινή ομάδα και κάνει σημαντικές προσθήκες. Δύο λεπτά θα είναι ο χρόνος των καθυστερήσεων. Πιτσιλού. Ελέγχει Νίξον, βάζει το πόδι Αντωνίου, πιέζει την Χαραλάμπους, η οποία θα καταφέρει τελικά να κρατήσει την μπάλα. Ζορζή. Αφήνει Νίξον, η Βασιλάκη σε πλάγιο αφού πιέστηκε εκεί. Καθυστερήσεις, Πέτρο Πετρή. Θα είναι 2 λεπτά ο χρόνος των καθυστερήσεων, Ανδρέα. 2 λεπτά, μάλιστα. Ζαμπά. Σεντρά της Πιτσιλού. Δεν έχει κοντράρει κάπου η μπάλα, κατευθείαν έξω.
Και ενώ ήδη έχουμε περάσει στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Λάθος από την Χαραλάμπους. Η Όλγα με τη μία, η Μπονίν, δυνατό φάουλ από την Νίξον. Πάνω στην Μπονίν. Φιλίππα Σάβα, η οποία έχει πάρει και το περιβραχιόνιο του αρχηγού. Μετά την έξοδο των Σολομού και Βιολάρη. Από αρκετά μακρινή πάντως απόσταση το φάουλ. Η Μπονίν πατάει για την Τέιλορ. Το σουτ δυνατό. Η Βασιλάκη θα μαζέψει. Δυνατό σουτ από την Τέιλορ. Βασιλάκη θα μπλοκάρει την μπάλα. Καθυστέρησε εκεί να δώσει την πάσα η Κυριακίδη. Θα βάλει όμως το πλάγιο. Ρεξε Μιχαήλ, τελευταίο σφύριγμα από τον διαιτητή Ηλία Πιλακούτα. Σαν σύμφωνα, σαν περάσει η Νέα Σαλαμίνα μοχός του αναγέννηση Πύργο από το γήπεδο της Δόξας Παλιομετόχου, έδρα της ομάδας της Λακατάμιας FC. Πάμε να δούμε τα γκολ, φίλοι συνδρομητές, με την Άμπε στο τέταρτο λεπτό να κάνει την σέντρα. Η κεφαλιά της Βιολάρη, δεν μπόρεσε να διώξει καλά η Κλαρίτα. Και η Μπονίν έκανε το 0-1 μόλις το τέταρτο λεπτό. Κάθετη πάσα για την Βιολάρη, το 0-2 στο 13ο λεπτό. Ξανά η Μπονίν στο 22ο λεπτό με ωραίο πλασέ με το εξωτερικό του ποδιού για το 0-3. Στο 30ο λεπτό δεν απομακρύνθηκε η μπάλα από την άμυνα η Βιολάρη, το 4-0. Εξαιρετική μπαλιά από την Άμπε για την Βιολάρη, πλασάρει εύκολα για το 5-0 που ήταν και το σκορ ημιχρόνου. Το 6-0 στο δεύτερο μόλις λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ασταθής απόκρουση από την Μαργαρίτη, εύκολα από κοντά η Βιολάρη, το 6-0. Το 7ο γκολ άργησε να έρθει. Ήρθε στο τέλος, προς το τέλος του παιχνιδιού, με την κοντινή κεφαλιά της Μπονίν στο πρώτο δοκάρι, μετά από εκτέλεση κόρνερ της Ζάμπα. Πάμε να δούμε και τα τελικά στατιστικά του παιχνιδιού μέχρι να ετοιμαστεί ο Πέτρος Πετρή. 16 τελικές προσπάθειες για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας, 2 για την ομάδα